Καλησπέρα σας. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το FabSim, ένα υδραυλικό μοντέλο καταλληλότητας ενδιατήματος από το Physical Habitat Simulation, ώστε να εκτιμήσουμε την οικολογική παροχή κάτω από ανθρωπογενείς παρεμβάσεις, είτε αυτά είναι φράγματα, είτε είναι απολύψεις νερού ή οτιδήποτε άλλο, σε περιοχές ποταμού που εμείς επιλέγουμε. Το FabSim λοιπόν είναι διαθέσιμο στο site, στην ιστοσελίδα αυτών που το έχουν αναπτύξει. Όμως υπάρχει ένα μικρό θεματάκι. Εάν μπείτε στην ιστοσελίδα αυτή είναι η ιστοσελίδα λοιπόν, υπάρχει εδώ η έκδοση 1.5.2, η οποία δεν λειτουργεί καλά σε όλους τους υπολογιστές. Γι' αυτό εάν πάτε στις λεπτομέρειες του συγκεκριμένου βίντεο, σας έχω βάλει ένα link από όπου μπορείτε να κατεβάσετε την 1.5.1. Αυτή θα κατεβάσω και εγώ τώρα από το συγκεκριμένο link, η οποία και λειτουργεί βεβαίως άριστα. Εδώ είναι λοιπόν. Μπορεί να σας πει ότι το αρχείο που κατεβάζετε είναι επικίνδυνο κλπ. Να μου το λέει και εμένα τώρα, αλλά δεν είναι επικίνδυνο. Συνεχίζετε εσείς κανονικά. Λοιπόν, τρέχουμε το setup. Ακολουθούμε τα βήματα της εγκατάστασης και πολύ γρήγορα έχουμε το FabSim στον υπολογιστή μας. Αυτό είναι το εικονίδιο της εφαρμογής. Πατάω διπλό κλικ. Και έχω λοιπόν την έκδοση 1.5.1. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε εδώ, έχει διάφορα μενού, δεν είναι πολύπλοκο. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να ανοίξουμε ένα νέο project. Λοιπόν, εγώ έχω δεδομένα από μια περιοχή στη λεκάνη του Σπερχιού. Οπότε θα φτιάξω ένα νέο project, ο φάκελος θα ονομάζεται Σπερχιός. Θέλει να το πούμε στο location, πού θα είναι αυτός ο φάκελος. Εγώ θα το βάλω στο desktop. Στο desktop λοιπόν, για να το έχω πιο εύκαιρο, και εσείς ανάλογα μπορείτε να το βάλετε κάπου που θα μπορείτε εύκολα να έχετε πρόσβαση σε αυτό το φάκελο. Αλλιώς μπαίνει νομίζω κάπου στο φάκελο του FabSim. Λοιπόν, δίνουμε και μία περιγραφή του project. Ας γράψω Σπερχιός. Λοιπόν, προσέχουμε εδώ να επιλέξουμε μετρικό σύστημα, το SI δηλαδή, όχι το αγγλικό σύστημα για τις μονάδες που θα μας δείχνει. Και εδώ δημιουργήθηκε λοιπόν και ο φάκελος στην επιφάνεια εργασίας και έχει δημιουργηθεί τώρα ένα project κενό, έτσι, όπου πρέπει να εισάγουμε τα δεδομένα πάνω στα οποία θα δουλέψει το FabSim. Λοιπόν, τα δεδομένα που χρειάζεται το FabSim ως υδραυλικό μοντέλο ενδιατήματος, χρειάζεται διάφορους τύπους δεδομένων. Καταρχήν αποτελείται από δύο υπομοντέλα, ένα μοντέλο υδραυλικό που χρειάζεται ουσιαστικά την τοπογραφία μιας περιοχής μελέτης, και αυτό που κάνει είναι ότι επιλύει βασικά κάποιες εξισώσεις ώστε να υπολογίσει την ταχύτητα ροής και το βάθος ροής σε διάφορα σενάρια παροχής για την τοπογραφία που του έχουμε δώσει, και ένα μοντέλο ενδιατήματος το οποίο παίρνει τα αποτελέσματα αυτά και μας δίνει την καταλληλότητα ενδιατήματος για κάθε παροχή που του έχουμε δώσει. Οπότε, εδώ λοιπόν εγώ έχω 5 διατομές για μια δεδομένη περιοχή στον Σπερχιό, όπως σας είπα. Η πρώτη, δεύτερη, τρίτη κλπ. Οι διατομές. Η στήλη εδώ χ σημαίνει ότι πηγαίνω από τη μία όχθη προς την άλλη και κάθε μισό μέτρο σταματάω και καταγράφω το υψόμετρο. Οπότε αυτή είναι η πρώτη μου διατομή, αυτή είναι η δεύτερη κτλ. Λοιπόν, αυτή την τοπογραφία για να την εισάγουμε στο FabSim πηγαίνουμε στο Edit, Cross Sections, όπου Cross Sections σημαίνει διατομές, και με το βελάκι κάτω εισάγουμε καινούργιες διατομές. Αυτή λοιπόν είναι η πρώτη διατομή. Μου βγάζει εδώ +1, εγώ θα την ονομάσω 1, δίνω ένα νούμερο 1. Το μήκος
Το μήκος που λέει εδώ εννοεί το μήκος μεταξύ των δύο διατομών. Αυτή αφού είναι η πρώτη θα έχει 0. Η απόσταση δηλαδή μεταξύ δύο διατομών. Τα υπόλοιπα τα αφήνουμε καταρχήν. Και τώρα, έχοντας επιλέξει αυτή τη διατομή, πηγαίνω Coordinate Data. Λοιπόν, και πριν κάνω οτιδήποτε, πηγαίνω στο αρχείο με την διατομή μου και κοιτάζω πόσα κουτάκια, ας τα πω, έχει η διατομή. 39 λοιπόν στον αριθμό. Οπότε πηγαίνω στο Fabsim και πατάω το βελάκι κάτω 39 φορές. ...39 φορές λοιπόν. Στη συνέχεια επιλέγω όλα αυτά τα κελιά, πατημένο το ποντίκι επιλέγω όλα τα κελιά με δεξί κλικ και Fill, ώστε να γεμίσει με μηδενικά. Και τώρα μπορώ να πάω στο Excel μου, να κάνω copy τη στήλη αυτή με τις χ συντεταγμένες και paste. Οπότε έβαλε το Excel εδώ. Την πρώτη στήλη του Excel την έχει βάλει εδώ. Στο ψ δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι και παίρνω τις τιμές στο ισομέτρο με τον ίδιο τρόπο και έχω λοιπόν την πρώτη μου διατομή, την τοπογραφία της πρώτης μου διατομής. Εάν πατήσω εδώ Graph, μπορεί να μου δείξει ακριβώς την τοπογραφία αυτή. Λοιπόν, κάνω το ίδιο τώρα για τις επόμενες διατομές. Πηγαίνω στην αρχή, εδώ στο Cross Section Data, με το βελάκι κάτω, δεύτερη διατομή. Πατάω νούμερο 2 λοιπόν. Εδώ θα γράψω τώρα την απόσταση της μιας διατομής από την άλλη. Στο Excel είναι αυτό εδώ, 31,775. Τα υπόλοιπα προς το παρόν τα αφήνω και πηγαίνω πάλι στα Coordinate Data. Επιλέγω στο Excel να δω πόσα κουτάκια ας πούμε έχει η διατομή μου, 43 φορές κάτω το βελάκι στο πληκτρολόγιο. Λοιπόν, εάν για παράδειγμα κάνετε κάποιο λάθος και βάλετε 44, με το ποντίκι δεξί κλικ, Remove Row. Εντάξει. Επιλέγω ξανά λοιπόν με το ποντίκι όλα τα κουτάκια και δεξί κλικ Fill. Αν δεν κάνετε Fill δεν θα μπορεί να κάνει επικόλληση από το Excel. Δεξί κλικ Fill και αντιγράφω και επικόλληση εδώ. Λοιπόν, το ίδιο και για τις τιμές του υψόμετρου. Και αν πατήσω Graph, έχω τη δεύτερη διατομή. Λοιπόν, πάω στην τρίτη διατομή. Με τον ίδιο τρόπο, το ψ είναι 30,244. Στα Coordinate Data. 47 λοιπόν φορές το βελάκι κάτω. Τα επιλέγω, δεξί κλικ Fill και τώρα Copy Paste εδώ. Αυτή είναι και η τρίτη διατομή. Πάμε στην τέταρτη. Νούμερο 4. Η απόσταση 35,04. Προσέξτε να τα βάζετε με τη σειρά που τα βάζω και εγώ, γιατί εάν κάπου κάνετε λάθος το ID και βάλετε κάποιο άλλο νούμερο, το Fabsim δεν είναι τόσο εύχριστο και μπορεί να σας μπερδέψει και να σας βγάζει διάφορα παραθυράκια. Οπότε 35,04 έβαλα, πάω στο Coordinate Data, με τον ίδιο τρόπο 47 κουτάκια θα φτιάξω και εδώ. Όχι paste, κάνω πρώτα fill και μετά παίρνω copy, paste, το ίδιο και για τα z. Το υψόμετρο δηλαδή, έτσι. Πατάω βάλει graph, αυτή είναι η διατομή μου.
Πάω να βάλω και την πέμπτη διατομή, την τελευταία. Νούμερο 5. Η απόσταση είναι 34,935. 34,935. Προσέξτε ότι στο Fabsim δεν λειτουργεί η ροδέλα πάνω κάτω του ποντικού. Πάω ξανά στα coordinate data να δω πρώτα εδώ στο Excel πόσα έχω. 45 λοιπόν κουτάκια να φτιάξω. 45 φορές το βελάκι κάτω. Οπα, έβαλα 46. Θα το remove row, με δεξί κλικ remove row. Θα επιλέγω όλα. Δεξί κλικ fill και copy paste. Το ίδιο και για τα υψόμετρα. Εδώ είναι και η τελευταία μου, η πέμπτη διατομή. Λοιπόν, όπως θα δείτε, εγώ του βάζω εδώ ότι η μία διατομή από την άλλη απέχει, δηλαδή η πρώτη από τη δεύτερη απέχει 31,775. Και αυτόματα, εντάξει αυτό είναι για την πρώτη, αυτόματα το βάζει και εδώ. Λοιπόν, εγώ του λέω μετά ότι η δεύτερη από την τρίτη απέχει 30,244. Αυτό θα τα προσθέσει. Θα μου βγάλει το 62,019. Εσείς βάζετε δηλαδή το πόσο απέχει η μία από την άλλη. Όχι αθροιστικά. Η μία από την άλλη. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο βήμα που κάνουμε. Τώρα το επόμενο βήμα είναι να εισάγουμε για κάθε διατομή κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Αυτά είναι, το ένα είναι το stage of zero flow, ουσιαστικά είναι το χαμηλότερο σημείο σε κάθε διατομή όπου συνεχίζει το ποτάμι να ρέει, δηλαδή η χαμηλότερη στάθμη του νερού που θα μπορούσε να παρατηρηθεί για κάθε διατομή. Αυτό κατά συνθήκη τώρα το βάζουμε ως το ελάχιστο υψόμετρο κάθε διατομής. Δηλαδή από τα υψόμετρα όλης της διατομής, τώρα αυτή είναι οι δύο, για την πρώτη διατομή για παράδειγμα, από όλα τα υψόμετρα βρίσκω το ελάχιστο, το έχω ήδη υπολογισμένο εδώ, 37,66. Πάω λοιπόν στην πρώτη διατομή μου, στο stage of zero flow, 37,66. Για τη δεύτερη είναι 37,87. Ναι. Για την τρίτη έχω 38,42. Για την τέταρτη 38,5. Και για την πέμπτη 38,52. Ας βάλω 5,15, 38,52. Προσέξτε, μετά από κάθε τι που γράφετε, πατάτε κάπου εκτός ένα άλλο κελί για να πάρει την τιμή, έτσι. Και το επόμενο που πρέπει να εισάγουμε είναι ο συντελεστής Manning, ο συντελεστής τραχύτητας, ο οποίος εξαρτάται για το ποτάμι τώρα από το υπόστρωμα. Εάν πάτε ας πούμε στο Excel, εδώ βασικά εγώ το έχω ως substrate, έχει να κάνει κυρίως με τον τύπο του υποστρώματος. Υπάρχουν διάφοροι πίνακες στο ίντερνετ που σας λένε ότι ανάλογα με το τι υπόστρωμα θα συναντήσετε σε ένα ποτάμι, δηλαδή αν θα είναι βράχια, αν θα είναι πέτρες μικρές, μεγάλες, αν θα είναι χαλίκι, βάζετε και συγκεκριμένο συντελεστή Manning. Τώρα, εδώ, στα πλαίσια της επίδειξης αυτής, εγώ θα βάλω όπου υπάρχουν περισσότεροι βράχοι και μεγάλες πέτρες, δηλαδή cobbles και boulders, θα βάζω 0,06 Manning, και όπου είναι κυρίως gravel, χαλίκι, θα βάζω 0,04. Άρα για τη διατομή την πρώτη έχω κυρίως cobbles, θα βάλω 0,06. Το ίδιο και για τη δεύτερη και για την... λοιπόν, για τη συγκεκριμένη λοιπόν τώρα επίδειξη θα βάλω παντού 0,06, γιατί το υπόστρωμα είναι κυρίως πέτρες και βράχια. Για κάθε διατομή λοιπόν, τα υπόλοιπα τα αφήνετε. Μπορείτε αν θέλετε να υπολογίσετε και την κλίση από τη μία διατομή στην άλλη και να την εισάγετε και αυτή. Εγώ τώρα θα αφήσω την κλίση αυτή που υπάρχει. Και τελειώσαμε με την εισαγωγή των διατομών, της τοπογραφίας. Λοιπόν, το επόμενο στάδιο τώρα που χρειάζεται το Fabsim για να αρχίσει να υπολογίζει τις ταχύτητες ροής και τα βάθη σε διάφορες παροχές που εμείς θα του δώσουμε, είναι
να του δώσουμε διάφορα ζεύγη τιμών παροχής και στάθμης για κάθε διατομή, από τα οποία θα κάνει τους υπολογισμούς. Λοιπόν, δηλαδή, αυτό γίνεται με όλα τα υδραυλικά μοντέλα. Για να αρχίσουν να υπολογίζουν πρέπει να έχουν κάποια γνωστά δεδομένα. Δηλαδή πρέπει τουλάχιστον σε μία ή δύο παροχές να γνωρίζουν τι γίνεται αναφορικά με την στάθμη σε συγκεκριμένη παροχή. Δηλαδή, αυτά πάμε στο πεδίο και τα καταγράφουμε. Δηλαδή, εγώ τώρα στο αρχείο μου εδώ έχω 4 καταγραφές. Δηλαδή, κάποιος έχει πάει 4 φορές στην περιοχή αυτή, σε κάθε διατομή, και έχει καταγράψει την πρώτη φορά, ας πούμε, η παροχή ήταν 0,3 κυβικά το δευτερόλεπτο και η στάθμη για την πρώτη διατομή ήταν 37,88 μέτρα. Η στάθμη του νερού, έτσι. Για τη δεύτερη διατομή στην ίδια παροχή 38,022. Μετά πάω δεύτερη φορά στην ίδια περιοχή, στην πρώτη διατομή την ίδια, για 0,6 παροχή 37,93 η στάθμη. Και αντίστοιχα τις επόμενες δύο φορές που πάω. Αυτά λοιπόν τα ζεύγη πρέπει να τα περάσω στο FABSIM, ώστε να αρχίσει αυτό να κάνει τους υπολογισμούς για άλλες παροχές που θα του δώσω εγώ και δεν ξέρει τι συμβαίνει. Αυτό λοιπόν για να το κάνουμε, πηγαίνουμε για κάθε διατομή. Προσέξτε, εδώ όταν είναι κίτρινο σημαίνει ότι έχω επιλέξει τη συγκεκριμένη διατομή. Δηλαδή επιλέγω την πρώτη διατομή και πατάω Calibration Data, όπου εδώ περνάω αυτά τα δεδομένα, παροχές και στάθμες, στα συγκεκριμένα, στα συγκεκριμένα κελιά, στο User WSL και Best Test Q. Οπότε, λοιπόν, έχω την πρώτη παροχή μου, το Q είναι η παροχή, 0,3 κυβικά, η στάθμη που έχω δει 37,88 μέτρα. Εδώ λέει ότι θα πρέπει να τα εισάγω αυτά τα δεδομένα για όλες τις διατομές και για τις 5. Ναι, θα τα κάνω αυτό, yes. Λοιπόν, τώρα είμαι ακόμα βέβαια στην πρώτη διατομή και εισάγω τη δεύτερη φορά που πήγα, που είχε παροχή 0,6 και 37,93 στάθμη. Εισάγω, πάλι μου λέει το ίδιο, εισάγω την τρίτη τώρα φορά, η παροχή ήταν 1 κυβικό, 37,96. Με το βελάκι κάτω λοιπόν, έτσι, βάζω καινούργιες σειρές, ας πούμε, σε αυτό το πίνακα. Και τελευταία ήταν 2 η παροχή, 38,217. Λοιπόν, αυτό πατάω close προσωρινά. Είμαι ακόμα στο edit cross sections, έτσι. Εάν τώρα πάω πάλι εδώ και πατήσω graph, βλέπετε αυτή την γραμμή, ας πούμε, καμπύλη θα μπορούσε να είναι, από την οποία μπορεί πλέον να προβλέψει, δηλαδή ενώ δεν του έχω βάλει για τι γίνεται στην παροχή 0,8 κυβικά το δευτερόλεπτο, μπορεί να κάνει ένα interpolation και να προβλέψει ότι η στάθμη θα είναι περίπου 0,27-28. Λοιπόν, πάω τώρα να κάνω το ίδιο για τις επόμενες διατομές. Εδώ είμαστε, μου έχει ήδη έτοιμες αυτές τις παροχές που έχω βάλει, γιατί περιμένει να του βάλω δεδομένα. Δεν μπορώ να κάνω copy-paste εδώ, πρέπει να τα γράψω ένα-ένα. Οπότε για τη 0,3 στην δεύτερη διατομή μου έχω 38,022. 38,022. Λοιπόν, 38,14 για το 0,6. 38,14. Και μετά έχω 38,19, 38,23. Ωραία. Πάμε στην τρίτη διατομή. Πάλι μου τα έχει έτοιμα. Και έχω 38,53, 38,55, 6 και 65. Λοιπόν, 38,53, 38,55 και 38,6 και 38,65. Πάμε στην τέταρτη, όπου έχω 68, 717, 747 και 79. 68. Προσέξτε, μην κάνετε κάποιο λάθος, γιατί μετά θα σας βγάλει διαφορετικές τιμές από αυτά που περιμένετε και δεν θα μπορείτε εύκολα να βρείτε που είναι το λάθος.
Λοιπόν, πάμε για την πέμπτη διατομή, 38,7, 738, 81, 86. Πάω στην πέμπτη, επιλέγω Calibration Data και 38,7, 738, 81, 86. Ωραία. Ουσιαστικά λοιπόν τώρα τι έχω κάνει, έχω περάσει τα δεδομένα της τοπογραφίας, 5 διατομές, με τον αντίστοιχο Manning και την Stage of Zero Flow για κάθε διατομή. Εδώ είναι οι τοπογραφίες, έτσι, στο Coordinate Data. Έχω περάσει επίσης τα ζεύγη στάθμης παροχής, από τα οποία θα κάνει τις προβλέψεις το FabSim, σε ό,τι αφορά τη στάθμη σε παροχές που δεν γνωρίζει. Για κάθε διατομή αυτό, έτσι, έχω 4 ζεύγη για κάθε διατομή. Και τώρα θα πρέπει να περάσουμε, λοιπόν, τελειώσαμε βασικά με το πρώτο κομμάτι, το κομμάτι της τοπογραφίας και το τι χρειάζεται το υδραυλικό μοντέλο για να δουλέψει. Πατάμε close, κάνουμε και ένα save και πάμε τώρα να περάσουμε τις καμπύλες καταλληλότητας ενδιατήματος, το τι θέλουν δηλαδή οι οργανισμοί. Λοιπόν, πάτησα Edit, να το ξανακάνω, Edit Suitability Curves, πατάω Edit Add Curve, βάζω ένα νούμερο, 1, το είδος με το οποίο θα δουλέψω, λοιπόν, θα δουλέψω με το Small Chub από αυτές τις καμπύλες, Small Chub, Live Stage, εφόσον είναι small, εγώ θα βάλω Juvenile, που αντιστοιχεί στα μικρά, όχι στα ενήλικα, στα ανήλικα, έτσι. Λοιπόν, οπότε, πρέπει να περάσω την καμπύλη καταλληλότητας για το Small Chub, μικρός ποταμοκέφαλος είναι αυτό, για την ταχύτητα. Οπότε, αν ψάξετε στο ίντερνετ, εγώ έχω ήδη ψάξει και έχω βρει τις καμπύλες καταλληλότητας για το συγκεκριμένο. Θα βρείτε τέτοιες καμπύλες καταλληλότητας που περιγράφουν ουσιαστικά την προτίμηση, την καταλληλότητα από 0 ως 1 σε σχέση με ένα μέγεθος ή ταχύτητα ή βάθος ή οτιδήποτε άλλο. Εγώ έχω καμπύλες για ταχύτητα και βάθος και με αυτές θα δουλέψουμε. Λοιπόν, το Small Chub είναι αυτή η καμπύλη, οπότε περνάω αυτό που βλέπω μέσα στο FabSim. Λοιπόν, 0,08, τώρα εγώ το κάνω λίγο χοντρικά, αλλά αλλού μπορεί να βρείτε ακριβώς πίνακες με καταλληλότητες, έτσι. Οπότε, για 0 ταχύτητα, καταλληλότητα 0,08. Για 0,1, 0,45. Για 0,2, 0,73. Για 0,3 έχει 0,82. Πάντα με το βελάκι κάτω, έτσι, βάζω καινούργια σειρά. 0,4. 0,95. 0,51. 0,6, 0,65. 0,7, 0,3 και 0,8, 0,1. 0,3, 0,8, 0,1. 0,9 έχω 0,05. Στο 1 πάλι 0,05, στο 1,1 το ίδιο και στο 1,3 0. Άρα 0,9, 0,05, στο 1 0,05, 1,1, 0,05 και 1,3, εντάξει, να βάλουμε 1,2, 0,025 και 1,30.
στο FabSim συγκεκριμένα θα πρέπει το κάθε τι που βάζετε, κάθε καμπύλη να τελειώνει, παρότι εμείς τελειώνουμε σε 1,3, θέλει το FabSim να τελειώνει σε 100 και το αντίστοιχο 0 εμείς θα βάλουμε, αφού και το 1,3 ήταν 0, 100 και 0 λοιπόν. Πάω τώρα στην καμπύλη του βάθους. Αυτή είναι η καμπύλη του βάθους. Έχουμε 0, 0. Πάλι με το βελάκι κάτω, 0, 0. 0,1, 0,2. 0,2, 0,5. 0,3, 0,75. 0,2, 0,5, 0,3, 0,75. Όχι, δεν πήρε το 0,1, συγγνώμη, 0,1, 0,1 επίσης, 0,2 είπαμε 0,5, 0,3, 0,75, 0,4, 1, 1, 0,5, 0,95, 0,5, 0,95. Τώρα τα νούμερα καταλαβαίνετε, είναι 0,5 μέτρα βάθος, 0,95 η καταλληλότητα, 0,6 μέτρα, 0,6 ας πούμε η καταλληλότητα, 0,7, 0,32, 0,8, 0,15, 0,9, 0,1, 1, 0,05 και 1,1, 0. Προσέχω πάλι, τελειώνω στο 100 και 0. Εντάξει. Τώρα, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και άλλες καμπύλες, όπως το Channel Index, όπου ουσιαστικά έχει να κάνει με τον τύπο του υποστρώματος και τι προτιμούν δηλαδή οι οργανισμοί. Τώρα, στο πλαίσιο της επίδειξης αυτής, δεν θα χρησιμοποιήσουμε καμπύλη για το υπόστρωμα και για τη θερμοκρασία, παρά μόνο τις καμπύλες καταλληλότητας για ταχύτητα και βάθος. Προκειμένου όμως να τρέξει το FabSim, ορίζω διάφορους τύπους υποστρώματος με το βελάκι κάτω πάλι, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Θα πρέπει να τελειώνει σε 100 πάλι και βάζω καταλληλότητα πάντα 1, ώστε να αποφύγω την επίδραση του υποστρώματος στους οργανισμούς. Θεωρώ δηλαδή ότι η καταλληλότητα είναι πάντα βέλτιστη σε οποιοδήποτε τύπο υποστρώματος. Το ίδιο κάνω και για τη θερμοκρασία, 0, 10 βαθμοί, 20 βαθμοί, 30, 40, τελειώνει σε 100 και καταλληλότητα πάντα 1. Ωραία. Μου λέει να σώσω τις καμπύλες. Και τώρα έχω τελειώσει με την τοπογραφία μου. Έχω περάσει δηλαδή την τοπογραφία, τις διαδομές μου, τα ζεύγη στάθμης παροχής. Έχω περάσει τις καμπύλες καταλληλότητας συνδυατήματος. Και πρέπει τώρα να πω στο FabSim από το Edit Discharges ποιες παροχές θέλω εγώ να προσομοιώσω στην περιοχή μελέτης, δηλαδή για ποιες παροχές θέλω αποτελέσματα ταχύτητας και βάθους ροής. Έχει ήδη έτοιμες τις 4 παροχές όπου εγώ πήγα στο πεδίο και μέτρησα το βάθος και έχω βγάλει δηλαδή ζεύγη παροχής στάθμης και εγώ τώρα θα του πω να προσομοιώσει, να υπολογίσει τι γίνεται σε ενδιάμεσες παροχές, δηλαδή στην 0,4, 0,5, 0,8, 0,9, 1,2, 1,4, 1,5, 1,7, τη 2 την έχουμε. Αν βάλω 2 θα μου πει ότι υπάρχει ήδη, οπότε βάζω 2,1, 2,3, 2,5, 2,8, 2,8, 3,
4, 5, 6, 7. Δηλαδή θέλω να προσομοιώσω, να υπολογίσω τι γίνεται μέχρι και 7 κυβικά το δευτερόλεπτο, που είναι υπεραρκετή για τη συγκεκριμένη περιοχή. Λοιπόν, ας σώσω πρώτα το project. Λοιπόν, έχοντας περάσει τώρα όλα τα δεδομένα που χρειαζόμαστε, λοιπόν, πηγαίνω τώρα να τρέξω τα διάφορα μοντέλα που υπάρχουν στο Fabsim. Όλη η δουλειά γίνεται από την καρτέλα Models και έχουμε λοιπόν το πρώτο που πρέπει να τρέξουμε είναι το Models WSL, Water Surface Elevation, όπου ουσιαστικά θα υπολογίσει τώρα με τα δεδομένα που του έχουμε δώσει την στάθμη για κάθε διατομή και για κάθε παροχή που εμείς έχουμε επιλέξει. Αυτό μπορεί να το κάνει με διάφορους τρόπους, δηλαδή ο υπολογισμός της στάθμης γίνεται με διάφορα μοντέλα. Εδώ θα επιλέξουμε εμείς το STGQ, το οποίο ουσιαστικά κάνει ένα interpolation. Εάν πάω στην καμπύλη εδώ που είχαμε φτιάξει, στα calibration data, ας πούμε για τη δεύτερη διατομή, από αυτή την καμπύλη λοιπόν θα προβλέψει τώρα, θα υπολογίσει τι γίνεται στις παροχές τις ενδιάμεσες, στις οποίες εγώ δεν είχα δεδομένα. Πάω λοιπόν Models WSL και πατάω Run. Θέλει λίγο χρόνο για να τρέξει το μοντέλο. Λοιπόν, ωραία, simulation completed, που σημαίνει ότι έτρεξε σωστά το μοντέλο. Αυτόν τον υπολογισμό τώρα που σας λέω μπορεί να τον κάνει και με άλλο τρόπο, δηλαδή αν δεν είχαμε πάει εμείς 4 φορές στο ποτάμι για να πάρουμε 4 διαφορετικά ζεύγη στάθμης παροχής, θα μπορούσε να προβλέψει και με ένα μόνο ζεύγος, επιλέγοντας το MANSQ, με ένα μόνο ζεύγος και την εξίσωση Manning. Είναι μια εξίσωση η οποία χρησιμοποιεί το συντελεστή Manning για να δώσει αποτέλεσμα στάθμης σε συγκεκριμένες παροχές. Πρέπει όμως να πάω στο MANSQ Options και να του επιλέξω ποια από τα ζεύγη στάθμης παροχής που έχω δώσει. Εγώ τώρα έχω δώσει 4. Ποιο θα χρησιμοποιήσει, γιατί χρησιμοποιεί μόνο το 1. Εάν είχα δώσει 1 θα το είχε έτοιμο στο 1, οπότε εγώ του έχω πει εδώ να χρησιμοποιήσει το 2. Λοιπόν, πηγαίνω λοιπόν στην αρχή και για να τρέξει τώρα το μοντέλο MANSQ θα πρέπει, έχοντας επιλέξει το MANSQ, να επιλέξω Set All και Run. Και τώρα υπολογίζει τις στάθμες με βάση το μοντέλο MANSQ. Θέλει και αυτό λίγο χρόνο. Θα πρέπει πάλι να μας πει Simulation Completed. Ωραία. Εγώ τώρα θα τρέξω πάλι το STGQ όμως, γιατί έχοντας 4 στάθμες περιμένουμε καλύτερα αποτελέσματα από το να έχεις μία μόνο στάθμη που γνωρίζεις τι γίνεται, στάθμη παροχή δηλαδή ζεύγη. Ωραία, τελείωσε λοιπόν η προσομοίωση και πάμε τώρα στην καρτέλα Results. Σας έχει όλες τις στάθμες που έχει υπολογίσει για κάθε διατομή και σε κάθε παροχή. Αυτό μπορείτε να το δείτε μεν ως πίνακα, αλλά μπορείτε να το δείτε πατώντας στο longitudinal που λέει. Είναι μια κατά μήκος, ας πούμε, απεικόνηση της στάθμης σε κάθε παροχή. Εδώ είναι οι παροχές, τώρα έχει επιλεγμένες όλες τις παροχές. Πατάω εγώ all off και επιλέγω για παράδειγμα μόνο μία παροχή, τη 0,5 κυβικά το δευτερόλεπτο. Θέλω να δω την προσομοιωμένη στάθμη, πατάω refresh και αυτή είναι προσομοιωμένη στάθμη. Μπορώ να βάλω και για την 1,7, μπορώ να βάλω και για τη μεγαλύτερη παροχή, τα 7 κυβικά το δευτερόλεπτο. Λοιπόν, αυτό μπορείτε να το δείτε και αναδιατομή. Πατάω cross section. Εδώ έχω επιλεγμένη την πρώτη διατομή. Ας επιλέξω τη δεύτερη. Και θέλω να δω τι γίνεται με τη στάθμη όταν η παροχή είναι 5 κυβικά το δευτερόλεπτο. Πατάω λοιπόν το 5, Simulated WSL και Refresh. Αυτό. Μπορώ επίσης να κάνω και σύγκριση, δηλαδή να βάλω την παροχή
1 κυβικό το δευτερόλεπτο, όπου έχω και τιμές από το πεδίο και να κάνω μία σύγκριση των τιμών που βλέπω. Δηλαδή πατάω Simulated WSL και Observed WSL και βλέπω ότι είναι πάρα πολύ κοντά το αποτέλεσμα του υπολογισμού από το πραγματικό, άρα έχει γίνει καλός υπολογισμός, δηλαδή τα αποτελέσματα είναι ακριβή. Λοιπόν, άρα έχω τρέξει το μοντέλο αυτό, Models WSL, και έχω υπολογίσει τις στάθμες για κάθε διατομή και σε κάθε παροχή. Το επόμενο βήμα είναι να υπολογίσω τις ταχύτητες. Από τις στάθμες έχω ήδη τα βάθη, λοιπόν. Αφαιρεί δηλαδή το πρόγραμμα από τη στάθμη, αφαιρεί το υψόμετρο και υπολογίζει το βάθος κάθε φορά. Λοιπόν, για το μοντέλο της ταχύτητας πατάω Models Velocity και απλά Run. Περιμένουμε λίγο. Θα πρέπει πάλι να μας πει ότι Simulation Completed, αν όλα τα δεδομένα έχουν εισαχθεί σωστά. Ωραία. Πατάω στην καρτέλα Results και βλέπω πάλι τις ταχύτητες ανά διατομή. Εδώ, σε πίνακα, και μπορώ να πατήσω Cross-Section και να τις δω και απεικονισμένες ανά διατομή. Επιλέγω πάλι τη δεύτερη διατομή και παροχή, ας πούμε, 0,5 κυβικά το δευτερόλεπτο. Μπορώ να δω και τη στάθμη με ένα refresh, αυτή είναι η στάθμη. Μπορώ να δω και την ταχύτητα. Μπορώ να δω πάλι και για την 7 τα κυβικά το δευτερόλεπτο, πιο μεγάλη ταχύτητα, πιο ψηλή η στάθμη. Ωραία. Και το τελευταίο που πρέπει να κάνουμε είναι να τρέξουμε, αφού έχουμε τρέξει το υδραυλικό κομμάτι, δηλαδή έχουμε υπολογίσει ταχύτητες και βάθη σε κάθε παροχή και για κάθε διατομή, να τρέξουμε από το Models, το HAPTE, το μοντέλο του ενδιατήματος δηλαδή. Πηγαίνουμε στην καρτέλα Live Stages και επιλέγω να γίνει μπλε το Juvenile Small Chub, αυτό δηλαδή ο οργανισμός για τον οποίο έχω περάσει τις καμπύλες καταλληλότητας ενδιατήματος, και πατάω Run. Και αν έχετε περάσει όλα τα δεδομένα σας σωστά, θα πρέπει να σας βγάλει αυτό που έβγαλε τώρα, ότι HAPTE completed with zero warnings. Πολλές φορές, εάν υπάρχει κάποιο λάθος στην εισαγωγή των δεδομένων, θα σας βγάλει διάφορα errors, για τα οποία όμως δεν εξηγεί που οφείλονται. Δηλαδή μπορεί να σας βγάλει error 5000. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει κάποιο λάθος στην εισαγωγή των καμπυλών καταλληλότητας ενδιατήματος. Μπορεί να σας βγάλει error 5030, που σημαίνει ότι το ποτάμι πλημμυρίζει, δηλαδή ότι η μέγιστη στάθμη είναι μεγαλύτερη από το μέγιστο υψόμετρο σε κάποια διατομή. Και κάποια άλλα τέτοια σφάλματα. Γι' αυτό θα πρέπει να φροντίσετε από την αρχή να έχετε περάσει, να έχετε εισάγει σωστά τα δεδομένα. Λοιπόν, πατάω εδώ OK και τώρα ουσιαστικά τελείωσαν οι προσομοιώσεις στο θάψι. Με αυτό που μένει είναι να δούμε τα αποτελέσματα. Πηγαίνω λοιπόν στην καρτέλα εδώ, Weighted Usable Area Results. Τώρα δεν θα εξηγήσω τι είναι το Weighted Usable Area. Λέγεται κατάλληλη σταθμισμένη έκταση. Είναι μια έκφραση της καταλληλότητας για κάθε παροχή. Πατάω Graph και εδώ τώρα μπορώ να δω, είναι μια απεικόνιση τι γίνεται με την κατάλληλη σταθμισμένη έκταση σε κάθε παροχή. Συνολικά, έτσι, σε όλες τις διατομές. Μπορώ να δω ότι περίπου στα 2 κυβικά μέτρα το δευτερόλεπτο έχω την βέλτιστη, τη μέγιστη κατάλληλη σταθμισμένη έκταση. Άρα θα μπορούσα να πω ότι η οικολογική παροχή μου, δηλαδή αυτή που ικανοποιεί περισσότερο τον οργανισμό μου, το ψάρι το συγκεκριμένο, είναι τα 2 κυβικά μέτρα το δευτερόλεπτο. Θα μπορούσα βέβαια να προτείνω, αν πρόκειται για κανονική μελέτη, όπου από πάνω υπάρχει ένα φράγμα που λειτουργεί, θα μπορούσα να προτείνω όχι 2 κυβικά το δευτερόλεπτο, δηλαδή θα μπορούσα να προτείνω 1,5 κυβικά το δευτερόλεπτο, όπου επίσης δίνει μια υψηλή κατάλληλη σταθμισμένη έκταση, όχι την βέλτιστη, αλλά όχι και πολύ χαμηλή, ώστε να μην μπορεί να επιβιώσει το ψάρι. Λοιπόν, το ένα λοιπόν αποτέλεσμα είναι αυτό, και επίσης μπορείτε να πατήσετε εδώ στο Habitat Results, Graph, όπου εδώ μας βγάζει πιο αναλυτικά τι γίνεται με την καταλληλότητα ενδιατήματος σε κάθε παροχή και σε κάθε διατομή. Με μια έτσι χρωματική απεικόνιση, όπου το κόκκινο είναι η μέγιστη καταλληλότητα και το μπλε είναι το ελάχιστο. Βλέπετε για παράδειγμα ότι στην παροχή 0,3
έχω κάποιες τιμές καταλληλότητας στο 0,3 για την πρώτη διατομή. Η τρίτη διατομή μου είναι σχεδόν απροσπέλαστη, πολύ χαμηλή καταλληλότητα. Ας βάλω να δω τι γίνεται στην παροχή 2 κυβικά το δευτερόλεπτο που επιλέξαμε ας πούμε ως οικολογική παροχή. Πατάω λοιπόν 2 εδώ και refresh και βλέπετε ότι έχω αρκετά καλή καταλληλότητα για τη διατομή 1, 2 και 5. Οι 3 και οι 4 όμως είναι απροσπέλαστες. Δηλαδή το ψάρι δεν μπορεί εύκολα να περάσει από την δεύτερη διατομή προς την πέμπτη. Πατάω τώρα, ας δούμε τι γίνεται σε λίγο χαμηλότερες παροχές, στην 1,4 που επίσης θα λέγαμε ότι θα μπορούσαμε να την προτείνουμε ως κάτι χαμηλότερο για οικολογική παροχή. Εδώ βλέπετε ότι λίγο βελτιώνονται τα πράγματα στην 3 και 4 διατομή. Ας βάλω και λίγο χαμηλότερη. Δούμε την 1 κυβικό το δευτερόλεπτο. Εδώ πάλι βλέπετε ότι ενώ είμαι κοντά στο 0,7 για τις συγκεκριμένες διατομές εδώ, θα μπορούσα και αυτή να την επιλέξω γιατί οι 3 και οι 4 δεν είναι τελείως απροσπέλαστες. Δηλαδή έχω μια μικρή καταλληλότητα του 0,2, 0,1 όπου θα μπορούσε το ψάρι να περάσει ίσως από τη μία διατομή στην άλλη. Λοιπόν, και αυτή όλη την απεικόνιση μπορείτε να την κάνετε και σε τρισδιάστατη μορφή. Εδώ και μπορείτε να παίξετε και λίγο με τις γωνίες και να έχετε έτσι μια ωραία απεικόνιση όλου αυτού του πράγματος που έχετε ως αυτή της ανάλυσης. Το κλείνουμε λοιπόν και αυτό. Και αυτό ήταν ουσιαστικά το FabSim. Μπορείτε να δείτε όλα αυτά τα αποτελέσματα, βασικά όλες τις απεικονίσεις, τις εικόνες που έχετε δημιουργήσει εδώ από το Reports, Graphs, HSC Curves για παράδειγμα, είναι όλες οι καμπύλες καταλληλότητας. Εδώ αν πατήσω το Weighted Usable Area στο Hub θα μου δώσει την καμπύλη στάθμης παροχής. Στάθμης παροχής λέω την καμπύλη παροχής και κατάλληλη σταθμισμένης έκτασης. Και γενικώς μπορείτε από εδώ να δείτε όλες τις απεικονίσεις ώστε να φτιάξετε πιθανώς εικόνες για κάποια έκθεση που θέλετε να κάνετε. Αυτό ήταν το FabSim. Να κάνω μια συνοψίζοντας ότι περάσαμε λοιπόν την τοπογραφία, πήραμε αποτελέσματα από το υδραυλικό κομμάτι για ταχύτητες ροής και βάθος ροής σε κάθε μία διατομή σε διάφορες σενάρια παροχής που εμείς επιλέξαμε. Περάσαμε τις καμπύλες καταλληλότητας ενδιατήματος και από εκεί το μοντέλο είδε τι αρέσει τελικά στον οργανισμό μας σε κάθε παροχή από θέμα ταχύτητας ροής και βάθους και μας έβγαλε το αποτέλεσμα, το οποίο αποτέλεσμα αν πάμε εδώ μπορούμε να το δείξουμε είτε ως συνολικό, δηλαδή σε κάθε παροχή για όλες τις διατομές ποια είναι η βέλτιστη σταθμισμένη κατάλληλη έκταση, αλλά και πιο αναλυτικά για κάθε διατομή και για κάθε παροχή τι συμβαίνει με την καταλληλότητα ενδιατήματος. Σας ευχαριστώ πολύ.